25 χρόνια εμπειρία στον χώρο των γραφικών τεχνών καθιστούν ικανό το τυπογραφείο Γαστεράτος να διαχειριστεί κάθε δουλειά, κάθε ιδέα με τον καλύτερο και αποδοτικότερο τρόπο, ώστε όλες σας οι απαιτήσεις να μετατρέπονται σε ιδανικά εργαλεία προώθησης. Ψηφιακές εκτυπώσεις μικρού τιράζ, μηχανογραφημένα και χειρόγραφα έντυπα λογιστηρίου, φωτοτυπίες, σφραγίδες, χαρακτικοί, μεταξωτυπίες και ψηφιακές εκτυπώσεις κάθε είδους. Γιατί εδώ όλα γίνονται πράξη. Η άριστη ποιότητα, η άμεση εξυπηρέτηση και η συνέπεια στο χρόνο παράδοσης για το τυπογραφείο Γαστεράτος είναι αποτέλεσμα της αυστηρής εφαρμογής του συστήματος διαχείρισης ποιότητας σύμφωνα με τις απαιτήσεις του πρότυπου ISO 9001-2008. Τυπογραφείο Γαστεράτος. Εκτυπώσεις για επαγγελματίες με απαιτήσεις. Ηρώων Πολυτεχνείου 147-149 Ελευσίνα. Τηλέφωνο 210 55 44 965 αλλά και στο έντυπο.gr. Για μας ποιότητα είναι να νιώθει ο πελάτης σιγουριά.